Υπάρχουν εγκλήματα που ξεχνιούνται με το χρόνο και υπάρχουν πρόσωπα που χαράζονται με αίμα στη συλλογική μνήμη μιας ολόκληρης χώρας. Φεβρουάριος του 2001. Νοσοκομείο Γεώργιος Γεννηματάς. Ανάμεσα στο ανύποπτο πλήθος, ένας 26χρονος κρατούμενος περπατάει φορώντας χειροπέδες. Δίπλα του, 2 έμπειροι αστυνομικοί και ένας εξωτερικός φρουρός. Ο κρατούμενος υποστηρίζει ότι υποφέρει από κρίσεις επιληψίας, όμως δεν έχει έρθει για να γιατρευτεί. Έχει έρθει για να μετατρέψει το νοσοκομείο σε πεδίο μάχης. Μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα, ο κρατούμενος βγάζει ένα κρυμμένο όπλο. Πυροβολεί εμψυχρό. 2 αστυνομικοί πέφτουν νεκροί. Ένας φρουρός τραυματίζεται σοβαρά. Ο δράστης εξαφανίζεται σαν σκιά στο πλήθος, αφήνοντας πίσω του πανικό, αίμα και μια ολόκληρη χώρα σε κατάσταση σοκ. Το όνομά του Κώστας Πάσαρης. Για την ελληνική αστυνομία, ο νούμερο 1 δημόσιος κίνδυνος. Για την κοινή γνώμη, ο πιο αδίστακτος, ανεξέλεγκτος και επικίνδυνος κακοποιός που πέρασε ποτέ. Πώς όμως ένας 15χρονος από το αναμορφωτήριο μετατράπηκε σε μηχανή δολοφονιών, πώς κατάφερε να εξευτελίσει ολόκληρους αστυνομικούς μηχανισμούς και τι συνέβη όταν χρόνια μετά έσπασε τη σιωπή του σε μια πολυσυζητημένη τηλεοπτική συνέντευξη. Κρατηθείτε. Αυτή είναι η πλήρης εφιαλτική ιστορία του Κώστα Πάσαρη. Μέρος 1. Η γέννηση ενός εγκληματία. Αθήνα, 9 Μαρτίου 1975. Ο Κώστας Πάσαρης έρχεται στον κόσμο. Πατέρας Έλληνας, με καταγωγή από τη Σαντορίνη, μητέρα Ρουμάνα. Η παιδική του ηλικία δεν ήταν μια κανονική παιδική ηλικία. Η παραβατικότητα δεν ήταν απλά μια επιλογή, ήταν το περιβάλλον του. Σε ηλικία μόλις 15 ετών, η αστυνομία εισβάλλει στο σπίτι του μετά από καταγγελίες και εντοπίζει κλεμμένα αντικείμενα. Οδηγείται στο αναμορφωτήριο για 6 μήνες. Όμως, το αναμορφωτήριο δεν τον σοφρονίζει. Τον σκληραίνει. Μόλις αποφυλακίζεται, συλλαμβάνεται σχεδόν αμέσως ξανά για επετεία. Η ενηλικίωση δεν φέρνει τη λογική, αλλά την κλιμάκωση. Το 1995, ενώ υπηρετεί τη στρατιωτική του θητεία στο 21ο Σύνταγμα Πεζικού στην Κομοτηνή, κατηγορείται για συνεχείς κλοπές. Η στρατονομία τον συλλαμβάνει και τον κλείνει στις στρατιωτικές φυλακές Αυλώνα. Και εκεί ο Πάσαρης δείχνει για πρώτη φορά το σκοτεινό του ταλέντο. Δραπετεύει, κηρύσσεται λιποτάκτης και βγαίνει στην παρανομία. Για έναν χρόνο η Αθήνα γίνεται ηλία του. Ένοπλες ληστείες, διαρρήξεις, επιθέσεις. Η δράση του ανακόπτεται προσωρινά στα τέλη του 1996, όταν μετά από μια άγρια περιπετειώδη καταδίωξη στους δρόμους της Καλιθέας, έχοντας μόλις ληστέψει μια γυναίκα έξω από τον ηλεκτρικό, οι αστυνομικοί καταφέρουν να τον αφοπλίσουν. Οδηγείται στις φυλακές της Κασάνδρας στη Χαλκιδική. Και εκεί το φυτίλι της τραγωδίας ανάβει. Στη Χαλκιδική γνωρίζει τον Νικολάη Εγκόρεα, έναν Ρουμάνο κατάδικο. Η χημεία τους είναι εκρηκτική. Αποφυλακίζονται μαζί το 1999, ενώνουν τις δυνάμεις τους με έναν ακόμη Ρουμάνο, τον Ιων Βασίλη, και σχηματίζουν την πιο επικίνδυνη συμμορία της εποχής. Ξενοδοχεία, ανταλλακτήρια συναλλάγματος, ταξιδιωτικά γραφεία. Χτυπούν στο κέντρο της Αθήνας με απίστευτη σκληρότητα και απόλυτη ψυχραιμία. Όμως, το αίμα δεν θα αργούσε να κυλήσει. Μέρος 2. Η συμπλοκή και η απειλή. 19 Φεβρουαρίου 2000. Πλατεία Βάθης. Η αστυνομία εντοπίζει τους 3 κακοποιούς. Μέσα σε δευτερόλεπτα, η πλατεία μετατρέπεται σε εμπόλεμη ζώνη. Οι σφαίρες πέφτουν βροχή. 2 αστυνομικοί τραυματίζονται, ενώ ο Ιων Βασίλη πέφτει νεκρός από τα πυρά. Ο Πάσαρης και ο Γκόρεα καταφέρουν να διαφύγουν. Αλλά ο Πάσαρης δεν είναι απλά ένας ληστής. Είναι ένας άνθρωπος γεμάτος μίσος. Σηκώνει το τηλέφωνο, καλείται στον τηλεοπτικό σταθμό Α και εκτοξεύει μια απειλή που πάγωσε το Πανελλήνιο.
Θα σκοτώσω 3 αστυνομικούς για να εκδικηθώ. 3 μέρες μετά, στην πλατεία Αμερικής, οι αστυνομικοί τον μπλοκάρουν. Πάνω του έχει ένα οπλισμένο πιστόλι και μία χειροβομβίδα, έτοιμος για όλα. Συλλαμβάνεται πριν προλάβει να αιματοκυλήσει την περιοχή. Το ίδιο απόγευμα, στην Πετρούπολη, ο κολλητός του, Νικολάη Εγκόρεα, αρνείται να παραδοθεί και πέφτει νεκρός σε μία άγρια συμπλοκή. Ο Πάσαρης είναι πλέον μόνος και οδηγήθηκε στη φυλακή Κορυδαλλού, έχοντας χάσει και τους 2 συνεργάτες του. Εκεί, στον Κορυδαλλό, η προσωπικότητά του τρομάζει ακόμα και τους σοφρονιστικούς. Ο γνωστός αρχιφύλακας Αντώνης Αραβαντινός θα πει αργότερα για εκείνον. Ο Πάσαρης ήταν οπαδός της αυτοδικίας. Είχε μία τάση να ιδεολογικοποιεί την παραβατικότητά του. Διάβαζε πραγματεία περί βίας, Τσόμσκι, τον έφαγε και αυτόν η κόκα. Μου έστειλε εκτελεστή στο σπίτι μου, αλλά όταν άφησα τον άνθρωπό του να φύγει, ήρθε και μου είπε: «Έλεγα να σε σκοτώσω, αλλά αφού αφέπλυσες το φίλο μου και τον άφησες, τώρα θα σκοτώσω όποιον σε πειράξει». Μέρος 3. Η ματωμένη απόδραση για το ανθρωποκυνηγητό. Φεβρουάριος 2001. Ο Πάσαρης επικαλείται συνεχής κρίσης επιληψίας και καταφέρνει να εγκριθεί μεταγωγή του στο νοσοκομείο Γεώργιος Γεννηματάς. Στις 16 Φεβρουαρίου, οι αρχιφύλακες Αθανάσιος Δρακόπουλος και Διονύσιος Αλεβιζόπουλος μαζί με τον φρουρό Ανδρέα Φυσέκη τον συνοδεύουν. Κανείς δεν ξέρει πώς, αλλά ο Πάσαρης είχε καταφέρει να κρύψει ένα πιστόλι. Ο επιζήσας Ανδρέας Φυσέκης θυμάται: «Πήγαινα μπροστά. Πίσω μου ακολουθούσαν ο κρατούμενος και οι αρχιφύλακες. Ξαφνικά ακούω μπαμ μπαμ. Γυρνάω. Είδα τον κρατούμενο να στρέφει πάνω μου ένα όπλο φορώντας χειροπέδες. Μετά δέχτηκα τις σφαίρες». 2 αστυνομικοί νεκροί. Ένας βαριά τραυματισμένος. Ο Πάσαρης δραπετεύει μέσα στη σύγχυση. Η απειλή του έγινε πραγματικότητα. Ακολουθεί ένα άνευ προηγούμενου ανθρωποκυνηγητό. Ο Πάσαρης κρύβεται, αλλά δεν σταματά να σκοτώνει. Δολοφονεί τη Βουλγάρα ιερόδουλη Μπλάνκα Σλάτσεβα μετά από ερωτική συνέβρεση. Τον Ιούλιο του 2001, η αστυνομία εντοπίζει το κρυσφύγετό του στο Νέο Κόσμο. Στείνεται μια γιγαντιαία επιχείρηση με την ΕΚΑΜ. Ο Πάσαρης βάζει το κλειδί στην πόρτα. Όμως, μια βιαστική κραυγή των αστυνομικών, ακίνητος, του δίνει το δευτερόλεπτο που χρειαζόταν. Παρά το γεγονός ότι δέχεται σφαίρα στο πόδι, αντιδρά αστραπιαία, τρέχει στις σκάλες και εξαφανίζεται ξανά, έχοντας πριν ρίξει τη χειροβομβίδα η οποία δεν έσκασε ποτέ. Βάσει των λεγόμενων του, κάποια χρόνια αργότερα σε μια συνέντευξη που παραχώρησε, θα αναλύσει και θα εξηγήσει πως στάθηκε τυχερός, καθώς δεν είχε τραβήξει ποτέ την περώνη, καθυστερώντας στους αστυνομικούς. Η αποτυχία είναι τόσο μεγάλη που οδηγεί στην παραίτηση του αρχηγού της Ελλάς. Ο Πάσαρης έχει γίνει πλέον ο ορισμός του εφιάλτη. Μέρος 4. Το τέλος στη Ρουμανία και η συνέντευξη στην Ανίτα Πάνια. Σεπτέμβριος 2001. Ο Πάσαρης διαφεύγει στη Ρουμανία με πλαστό διαβατήριο. Όμως η δίψα του για έγκλημα δεν σβήνει. Στις 25 Νοεμβρίου εισβάλλει σε ανταλλακτήριο συναλλάγματος στο Βουκουρέστι, εκτελεί τον ιδιοκτήτη και έναν υπάλληλο και αφαιρεί $16,000. Αυτό είναι όμως το τελευταίο του χτύπημα. Η ρουμάνικη αστυνομία τον εντοπίζει, εισβάλλει στο κρυσφύγετό του και τον συλλαμβάνει μετά από άγριο ξυλοδαρμό. Καταδικάζεται σε ισόβια στις σκληρές φυλακές της Κραϊόβα. Παράλληλα, το 2020, η ελληνική δικαιοσύνη του επιβάλλει 4 φορές ισόβια και 49 χρόνια κάθυρξη. Όμως, η ιστορία του Πάσαρη είχε ακόμα ένα κεφάλαιο. Ένα κεφάλαιο που προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων. Μέσα στη φυλακή, ο Πάσαρης παραχωρεί μια σπάνια, πολυσυζητημένη συνέντευξη στην τηλεοπτική εκπομπή της Ανίτας Πάνια. Η εικόνα του δεν θύμιζε σε τίποτα τον αδίστακτο εκτελεστή του 2001. Ο Πάσαρης εμφανίστηκε στην οθόνη, υποστηρίζοντας ότι έχει μετανοήσει και πως το πρόβλημά του με τους αστυνομικούς είναι ως ιδιότητα. Η συνέντευξη αυτή διέσπασε την κοινή γνώμη. Από τη μία, κάποιοι είδαν έναν άνθρωπο που άλλαξε μέσα στην απομόνωση της φυλακής. Από την άλλη, οι οικογένειες των θυμάτων και η πλειοψηφία του κόσμου είδαν μια στιγμή υποκρισία, έναν αδίστακτο χειριστή που προσπαθεί να κατασκευάσει το προφίλ του μετανοημένου αμαρτωλού για να πετύχει την αποφυλάκησή του ή τη μεταγωγή του στην Ελλάδα. Η φράση που συζητιέται μέχρι και σήμερα είναι
Τους θα ήθελα να πω. Ναι, υπάρχει κάτι περίεργο σε αυτό. Κατά ένα περίεργο τρόπο. Ναι, το είπες όμορφα. Αλλά έχω παρατηρήσει στις ειδήσεις γενικά, όταν οι αστυνομικοί σκοτώνουν ένα παιδί, για παράδειγμα, λένε τον πυροβόλησαν θανάσιμα. Τον τραυμάτισαν θανάσιμα. Οι αστυνομικοί τραυματίζουν θανάσιμα, οι κακοποιοί σκοτώνουν. Βλέπεις, θέλω να πω. Οι αστυνομικοί όταν πηγαίνουν στη δουλειά, για παράδειγμα, έχουν σωρό. Οι κακοποιοί έχουν πτώματα κτλ. Ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν έχει κάνει κακοποιούς όμως. Δεν νομίζω ότι οι κακοποιοί γίνονται κακοποιοί γιατί θα θέλανε να έχουν την αντιμετώπιση των άλλων ανθρώπων. Εγώ δεν πιστεύω στον όρο κακοποιούς, πιστεύω στον όρο παράνομος. Πριν αναλύσουμε τη φράση με ψυχολογικούς όρους, κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο και ένα σχόλιο, κάντε εγγραφή για να μην χάνετε τις επόμενες έρευνές μας. 1. Γλωσσική αποστασιοποίηση και ουδετεροποίηση. Ο Πάσαρης επισημαίνει τη διπλή γλώσσα που χρησιμοποιεί ο θεσμικός λόγος για να περιγράψει την ίδια ακριβώς πράξη, την αφαίρεση μιας ανθρώπινης ζωής. Ο όρος τραυματίζουν θανάσιμα είναι γραφειοκρατικός, ουδέτερος και θεσμικά αποστηρωμένος, ενώ το σκοτώνουν φέρει πλήρη ηθική και εγκληματική απαξία. Ο όρος ορός προσδίδει σεβασμό και απουσία επαιτειότητας, ενώ το πτώμα υποβιβάζει το θύμα σε άψυχο αντικείμενο ενός εγκλήματος. Ψυχολογική ερμηνεία. Ο Πάσαρης χρησιμοποιεί αυτή την παρατήρηση για να αποδομήσει την ηθική υπεροχή των διοκτικών αρχών. Η υποβόσκουσα λογική του είναι: δεν είμαι εγώ ο μόνος που αφαιρεί ζωές, απλώς η εξουσία χρησιμοποιεί ωραίες λέξεις για να βαφτίζει τις δικές της δολοφονίες νόμιμες. 2. Μηχανισμός νοηματοδότησης και ιδεολογικοποίηση της βίας. Όπως είχε σημειώσει και ο αρχιφύλακας Αντώνης Αραβαντινός, ο Πάσαρης είχε πάντα την τάση να ιδεολογικοποιεί την παραβατικότητά του. Δεν βλέπει τον εαυτό του ως ένα κοινό, στιγνό εγκληματία που σκοτώνει για το χρήμα ή από παρόρμηση, αλλά ως έναν παράγοντα ενός πολέμου ανάμεσα στον υπόκοσμο και το σύστημα. Με τη φράση αυτή προσπαθεί να αναδειχθεί σε έναν κοινικό παρατηρητή της αλήθειας, έναν άνθρωπο που ξεσκεπάζει την υποκρισία του κοινωνικού και νομικού συστήματος. 3. Μετάθεση ευθύνης και προβολή. Παρά την προσπάθειά του να εμφανιστεί στη συνέντευξη ως μετανοημένος ή αλλαγμένος άνθρωπος που στράφηκε στο μοναχισμό-χριστιανισμό, ο λόγος του προδίδει ένα βαθύτερο μηχανισμό νοητικής προστασίας του εγώ του, εξίσωση θύματος και θήτη. Τοποθετεί τη δική του βία στο ίδιο ζύγι με τη βία της αστυνομίας. Άρνηση της μοναδικότητας του εγκλήματος. Αν όλοι σκοτώνουν και απλώς αλλάζουν τις λέξεις, τότε η δική του ενοχή σχετικοποιείται. 4. Ναρκισσιστική ικανοποίηση και έλεγχος αφηγήματος. Στην ψυχολογία των ατόμων με έντονα αντικοινωνικά και ναρκισσιστικά στοιχεία προσωπικότητας, η ευφυΐα, η οξύνια και ο έλεγχος των ενιών παίζουν κομβικό ρόλο. Ο Πάσαρης, λέγοντας αυτή τη φράση live στην τηλεόραση, νιώθει ότι κερδίζει τη διαλεκτική μάχη. Καταφέρνει να μετατοπίσει τη συζήτηση από τις δικές του ιδεχθείς πράξεις, τις εκτελέσεις αστυνομικών και των πολιτών, σε μια φιλοσοφική, κοινωνιολογική συζήτηση περί γλώσσας και εξουσίας. Αυτό του δίνει την αίσθηση της υπεροχής. Δεν είναι απλώς ένας έγκλειστος, αλλά ένας άνθρωπος που καταλαβαίνει πώς λειτουργεί ο κόσμος καλύτερα από τους θεατές του. Η ατάκα αυτή είναι ένα εξαιρετικό δείγμα αντικοινωνικής οξύνειας. Ο Πάσαρης εντοπίζει μια υπαρκτή γλωσσική κοινωνιολογική υποκρισία του συστήματος, όχι όμως για να κάνει κοινωνική κριτική, αλλά για να ελαφρύνει το βάρος του δικού του στίγματος και να παρουσιάσει τις δικές του δολοφονίες ως μέρος ενός γενικευμένου υποκριτικού παιχνιδιού βίας. Είναι δυνατόν ένας άνθρωπος που σκότωνε ψυχρό 6 ανθρώπους και τραυμάτισε δεκάδες άλλους να αλλάξει πραγματικά? Σήμερα, ο Κώστας Πάσαρης παραμένει στα κοιλιά της Κραϊόβα. Η διαδρομή του αφήνει πίσω τις αδικαίωτες οικογένειες, ορφανά παιδιά και μια σκοτεινή παρακαταθήκη στο χάρτη του ελληνικού εγκλήματος. Πιστεύετε στη μετάνοια του Κώστα Πάσαρη, όπως την παρουσίασε στη συνέντευξή του, ή θεωρείτε ότι οι ανθρώπινοι νόμοι και η ηθική δεν μπορούν να του δώσουν ποτέ συγχώρεση? Γράψτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια. Αν σας άρεσε αυτή η βαθιά έρευνα, κάντε ένα like, πατήστε εγγραφή στο κανάλι Crime Stories GRTV και ενεργοποιήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.